Το καλοκαίρι του 1969 η ανθρωπότητα έκανε κάτι που μέχρι τότε ανήκε αποκλειστικά στη σφαίρα της φαντασίας. Σε μια τρεμάμενη ασπρόμαυρη εικόνα, η αποστολή Απόλλω 11 άγγιξε την επιφάνεια ενός άλλου κόσμου. Ένας άνθρωπος κατέβηκε αργά μια μεταλλική σκάλα και πάτησε σε έδαφος που δεν είχε δεχθεί ποτέ ανθρώπινο βάρος. Δεν υπήρχε ήχος, δεν υπήρχε άνεμος, κι όμως εκείνη η στιγμή αντίχησε σε κάθε γωνιά της γης. Για πρώτη φορά ο άνθρωπος δεν ήταν απλώς κάτοικος ενός πλανήτη, ήταν επισκέπτης σε έναν άλλον. Η στιγμή εκείνη δεν ήταν τυχαία, δεν ήταν αποτέλεσμα ρομαντικής περιέργειας. Ήταν το αποκορύφωμα του προγράμματος Απόλλω, ενός προγράμματος που γεννήθηκε μέσα σε ένα περιβάλλον φόβου και ανταγωνισμού. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Σοβιετική Ένωση δεν συναγωνίζονταν για επιστημονική δόξα. Συναγωνίζονταν για επιβίωση, για ιδεολογική κυριαρχία, για στρατηγική υπεροχή. Όταν οι Σοβιετικοί εκτόξευσαν το Σπούτνικ το 1957, το σοκ στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού ήταν μεγάλο. Ένας τεχνητός δορυφόρος περιφερόταν πάνω από αμερικανικό έδαφος. Όταν το 1961 ο Γιούρι Γκαγκάριν έγινε ο πρώτος άνθρωπος σε τροχιά, το μήνυμα ήταν σαφές. Η Σοβιετική Ένωση μπορούσε να φτάσει στο διάστημα και άρα μπορούσε να φτάσει παντού. Οι πύραυλοι δεν ήταν απλώς εργαλεία εξερεύνησης, ήταν φορείς πυρηνικής ισχύως. Η απάντηση των ΗΠΑ έπρεπε να είναι συντριπτική, όχι απλώς να ακολουθήσουν, αλλά έπρεπε να ξεπεράσουν. Και η σελήνη ήταν το ιδανικό πεδίο. Ήταν αρκετά μακριά ώστε να αποτελεί αδιαμφισβήτητη απόδειξη τεχνολογικής υπεροχής. Η υπόσχεση ότι άνθρωπος θα πατήσει εκεί πριν τελειώσει η δεκαετία δεν ήταν μια τεχνική εκτίμηση, ήταν πολιτική δήλωση. Το 1969 η δήλωση αυτή έγινε πράξη. Ακολούθησαν κι άλλες αποστολές. Συνολικά 12 άνθρωποι περπάτησαν στη σελήνη. Η τελευταία, η Απόλλω 17, ολοκληρώθηκε το 1972. Και μετά, τίποτα. 50 και πλέον χρόνια χωρίς άνθρωπο στη σελήνη. Αν το σκεφτείς στα γρήγορα, μοιάζει παράλογο. Αν το σκεφτείς βαθύτερα, αποκαλύπτει κάτι πολύ ανθρώπινο. Η πρώτη απάντηση που συνήθως δίνεται είναι το κόστος. Το πρόγραμμα Απόλλω κόστισε περίπου 25 δισεκατομμύρια δολάρια της εποχής. Σε σημερινές τιμές αυτό ξεπερνά τα 250 δισεκατομμύρια. Σε ορισμένα χρόνια η διαστημική δαπάνη άνοιξε το 4% του ομοσπονδιακού προϋπολογισμού των ΗΠΑ. Ήταν μια τεράστια εθνική κινητοποίηση. Αλλά τα κράτη ξοδεύουν τεράστια ποσά όταν υπάρχει λόγος. Ξοδεύουν για πολέμους, ξοδεύουν για κρίσεις, ξοδεύουν για στρατηγικά πλεονεκτήματα. Το ερώτημα δεν είναι αν ήταν ακριβό. Το ερώτημα είναι γιατί σταμάτησε να θεωρείται απαραίτητο. Στις αρχές της δεκαετίας του 70 το διεθνές και εσωτερικό περιβάλλον είχε αλλάξει. Ο πόλεμος στο Βιετνάμ είχε εξαντλήσει οικονομικούς και πολιτικούς πόρους. Η κοινωνία ήταν βαθιά διχασμένη. Η πετρελαϊκή κρίση του 1973 προκάλεσε οικονομικό σοκ. Ο πληθωρισμός αυξήθηκε. Η ανεργία έγινε πραγματικότητα για χιλιάδες οικογένειες. Σε αυτό το περιβάλλον η φράση «ας συνεχίσουμε να στέλνουμε ανθρώπους σε έναν έρημο βράχο» δεν ακουγόταν το ίδιο πιστική. Υπήρχε όμως και κάτι πιο λεπτό. Το κοινό είχε ήδη δει το θαύμα. Η πρώτη προσελήνωση ήταν παγκόσμιο γεγονός. Η τέταρτη και η πέμπτη δεν είχαν την ίδια ένταση. Τα τηλεοπτικά νούμερα μειώθηκαν. Η συγκίνηση έγινε ρουτίνα και η πολιτική βούληση ακολουθεί το ενδιαφέρον. Όταν το ενδιαφέρον πέφτει, πέφτει και η προτεραιότητα. Έτσι το πρόγραμμα τερματίστηκε. Αλλά η διακοπή δεν ήταν απλώς διοικητική απόφαση. Ήταν αποσυναρμολόγηση ενός τεράστιου βιομηχανικού οικοσυστήματος. Οι πύραυλοι Saturn 5 έπαψαν να κατασκευάζονται. Οι γραμμές παραγωγής έκλεισαν. Οι προμηθευτές μετακινήθηκαν σε άλλες δραστηριότητες. Οι ομάδες διαλύθηκαν. Η τεχνογνωσία δεν χάθηκε, αλλά δεν παρέμεινε ζωντανή ως ενιαίο λειτουργικό σύστημα. Και αυτό είναι πολύ κρίσιμο,
δεν είναι ότι ξεχάσαμε πώς να πάμε, είναι ότι σταματήσαμε να το κάνουμε. Και όταν σταματάς ένα τόσο σύνθετο εγχείρημα, η επανεκκίνησή του απαιτεί χρόνο, χρήμα και πολιτική βούληση. Η NASA άλλαξε στρατηγική. Το πρόγραμμα διαστημικού λεωφορείου υποσχόταν επαναχρησιμοποίηση και συχνές πτήσεις. Η ιδέα ήταν να γίνει το διάστημα πιο κανονικό, να μην είναι πια μοναδικό γεγονός, αλλά επαναλαμβανόμενη δραστηριότητα. Αργότερα, η δημιουργία του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού εδραίωσε την ιδέα της διαρκούς παρουσίας σε χαμηλή τροχιά. Για δεκαετίες, άνθρωποι ζούσαν μόνιμα στο διάστημα, αλλά λίγες εκατοντάδες χιλιόμετρα πάνω από τη Γη. Η λογική ήταν απλή. Πρώτα μάθε να ζεις στο διάστημα κοντά στο σπίτι, μετά πήγαινε πιο μακριά. Για δεκαετίες αυτή η λογική κυριάρχησε. Και η σελήνη έμεινε εκεί, ορατή κάθε βράδυ σαν υπενθύμηση μιας εποχής που έμοιαζε μεγαλύτερη από τη σημερινή. Αλλά το πρόβλημα δεν ήταν τεχνικό, ήταν ανθρώπινο. Η ανθρωπότητα δεν εξερευνά απλώς επειδή μπορεί, εξερευνά όταν έχει λόγο. Το 1969 υπήρχε ανταγωνισμός, υπήρχε φόβος, υπήρχε ανάγκη απόδειξης. Το 1975 δεν υπήρχε τίποτα από αυτά. Και χωρίς λόγο η βούληση εξαντλείται. Η σελήνη έγινε μνημείο μιας στιγμής και όχι προτεραιότητα ενός μέλλοντος. Όμως η ιστορία δεν τελειώνει εκεί, γιατί οι λόγοι επιστρέφουν. Για να καταλάβουμε γιατί οι λόγοι επιστρέφουν, πρέπει πρώτα να δούμε τι ακριβώς χάθηκε και τι όχι. Δεν χάθηκε η ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου, δεν χάθηκε η φυσική, δεν χάθηκε η γνώση των τροχιών, των καυσίμων, των μηχανικών φορτίων. Αυτό που χάθηκε ήταν η συνεχής λειτουργία ενός οικοσυστήματος. Το πρόγραμμα Απόλλω δεν ήταν ένας πύραυλος και ένα σκάφος. Ήταν μια λυσίδα χιλιάδων εταιριών, προμηθευτών, ερευνητικών ομάδων και δοκιμαστικών εγκαταστάσεων. Ήταν μια μηχανή συντονισμού που λειτουργούσε σε ρυθμό κρίσης. Όταν η κρίση έφυγε, η μηχανή επιβράδυνε και όταν επιβράδυνε αρκετά, σταμάτησε. Ο Σατούρν 5, ο πύραυλος που μετέφερε τους ανθρώπους στη σελήνη, δεν ήταν απλώς ένα μεταλλικό τέρας ύψους 110 μέτρων. Ήταν το αποκορύφωμα μιας βιομηχανικής εποχής. Κατασκευαζόταν από εξειδικευμένες ομάδες που είχαν αποκτήσει εμπειρία μέσα από επαναλαμβανόμενες δοκιμές. Όταν οι παραγγελίες σταμάτησαν, η γραμμή παραγωγής έκλεισε. Τα εργοστάσια άλλαξαν αντικείμενο. Οι άνθρωποι μετακινήθηκαν. Η τεχνολογία δεν εξαφανίστηκε, αλλά η ζωντανή εμπειρία διαλύθηκε. Και εδώ εμφανίζεται ένα παράδοξο. Σήμερα έχουμε υπολογιστές απείρως ισχυρότερους, υλικά ελαφρύτερα και ανθεκτικότερα, συστήματα προσομοίωσης που τότε δεν υπήρχαν. Κι όμως το 1969 φαινόμαστε πιο τολμηροί. Γιατί? Επειδή τότε υπήρχε αφήγημα. Το αφήγημα δεν είναι απλώς προπαγάνδα. Είναι το πλαίσιο που δίνει νόημα στη δαπάνη, στον κίνδυνο, στην προσπάθεια. Το αφήγημα του Απόλλω ήταν ξεκάθαρο. Πρέπει να αποδείξουμε ότι είμαστε ανώτεροι. Πρέπει να νικήσουμε. Μετά το 1972 δεν υπήρχε τέτοιο αφήγημα. Η NASA επικεντρώθηκε σε πιο γήινες προτεραιότητες στο διάστημα. Το πρόγραμμα του διαστημικού λεωφορείου υπόσχονταν μια νέα εποχή όπου οι πτήσεις θα ήταν συχνές και σχεδόν ρουτίνα. Η επαναχρησιμοποίηση θα μείωνε το κόστος. Η πρόσβαση στο διάστημα θα γινόταν κανονικότητα. Στην πράξη όμως, το διαστημικό λεωφορείο αποδείχθηκε πιο περίπλοκο και πιο ακριβό από ό,τι είχε υποσχεθεί. Ήταν τεχνολογικό θαύμα, αλλά όχι όχημα βαθιάς εξερεύνησης. Ήταν σχεδιασμένο για χαμηλή τροχιά. Δεν μπορούσε να μεταφέρει ανθρώπους στη σελήνη. Στη συνέχεια, ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός έγινε σύμβολο διεθνούς συνεργασίας. Για πρώτη φορά, πρώην αντίπαλοι συνεργαζόταν στο διάστημα. Ρώσοι και Αμερικανοί αστροναύτες ζούσαν μαζί σε τροχιά. Αυτό ήταν ιστορικό, αλλά ήταν επίσης ένδειξη ότι ο ανταγωνισμός είχε μειωθεί. Και χωρίς ανταγωνισμό η όθηση προς τα άκρα μειώνεται. Ωστόσο, η ιστορία κάνει κύκλους. Στις αρχές του 21ου αιώνα η Κίνα άρχισε να χτίζει μεθοδικά το δικό της διαστημικό πρόγραμμα.
δεν έκανε θεαματικές ανακοινώσεις. Έκανε σταθερά βήματα, εκτοξεύσεις, διαστημικός σταθμός, ρομποτικές αποστολές στη σελήνη. Το 2019 ένα κινεζικό σκάφος προσεδαφίστηκε στην αθέατη πλευρά της σελήνης, κάτι που καμία άλλη χώρα δεν είχε καταφέρει. Αυτό δεν ήταν απλώς επιστημονικό επίτευγμα. Ήταν ένα μήνυμα. Ταυτόχρονα η ιδιωτική πρωτοβουλία άλλαξε τους κανόνες. Η SpaceX απέδειξε ότι οι πύραυλοι μπορούν να προσγειώνονται και να επαναχρησιμοποιούνται. Το κόστος εκτόξευσης μειώθηκε δραματικά. Το διάστημα έπαψε να είναι αποκλειστικά κρατικό μονοπόλιο. Και τότε εμφανίστηκε ένας νέος παράγοντας. Οι πόροι. Για δεκαετίες η σελήνη θεωρούνταν άγονη, ένας έρημος βράχος. Όμως οι μετρήσεις αποκάλυψαν την ύπαρξη πάγου σε μόνιμα σκιασμένους κρατήρες κοντά στον νότιο πόλο. Το νερό μπορεί να μετατραπεί σε οξυγόνο και υδρογόνο, δηλαδή σε καύσιμο, δηλαδή σε υποδομή. Αυτό αλλάζει τα δεδομένα. Αν μπορείς να παράγεις καύσιμο στη σελήνη, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη σελήνη ως σταθμό ανεφοδιασμού για αποστολές βαθύτερα στο διάστημα. Μπορεί να γίνει κόμβος, μπορεί να γίνει βάση. Η στρατηγική αξία αυξάνεται. Το πρόγραμμα Artemis σχεδιάστηκε ως απάντηση σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Ο στόχος δεν είναι απλώς να πάμε και να φύγουμε. Είναι να δημιουργήσουμε μόνιμη παρουσία, να χτίσουμε σεληνιακή υποδομή, να δοκιμάσουμε τεχνολογίες για τον Άρη. Η αφήγηση άλλαξε. Δεν είναι πια πρέπει να νικήσουμε, είναι πρέπει να προετοιμαστούμε. Αλλά ακόμη και τώρα οι καθυστερήσεις και οι πολιτικές συζητήσεις δείχνουν ότι η απόφαση δεν είναι αυτονόητη. Γιατί ο κόσμος είναι πιο σύνθετος, οι κοινωνίες είναι πιο διχασμένες, κάθε δημόσια δαπάνη αμφισβητείται. Οι προτεραιότητες είναι πολλές, κλιματική κρίση, υγειονομικές απειλές, οικονομική ανισότητα. Σε αυτό το περιβάλλον η σελήνη πρέπει να δικαιολογηθεί όχι ως σύμβολο αλλά ως στρατηγική επένδυση. Και εδώ φτάνουμε στο βαθύτερο επίπεδο της ερώτησης. Η πρώτη προσελήνωση ήταν πράξη απόδειξης, η επόμενη θα είναι πράξη επιλογής. Τότε υπήρχε εξωτερικός εχθρός, τώρα ο μόνος εχθρός είναι η αδιαφορία. Τότε η σελήνη ήταν τρόπαιο, τώρα μπορεί να γίνει εργαλείο. Αν δημιουργηθεί μόνιμη παρουσία εκεί, αλλάζει η έννοια της πατρίδας. Η ανθρωπότητα πάβει να είναι μονοπλανητική. Γίνεται είδος με παρουσία σε περισσότερους από έναν κόσμους. Αυτό δεν είναι απλώς τεχνολογική εξέλιξη. Είναι πολιτισμική μετατόπιση. Και ίσως αυτό είναι το πραγματικό διακύβευμα. Γιατί δεν ξαναπήγαμε? Επειδή δεν υπήρχε σοβαρός λόγος. Επειδή ο αγώνας τελείωσε. Επειδή το αφήγημα εξαντλήθηκε. Αλλά τώρα το αφήγημα ξαναχτίζεται. Η σελήνη δεν είναι πια μνημείο του παρελθόντος. Μπορεί να γίνει πρόλογος του μέλλοντος. Αν προσπαθήσεις να δεις τη μεγάλη εικόνα, θα παρατηρήσεις ότι η ιστορία της σελήνης δεν είναι απλώς ιστορία τεχνολογίας. Είναι ιστορία προτεραιοτήτων. Είναι ιστορία για το πότε μια κοινωνία αποφασίζει ότι αξίζει να ρισκάρει, να επενδύσει, να κινητοποιήσει τα καλύτερα μυαλά της για κάτι που δεν έχει άμεση χειροπιαστή απόδοση. Το 1969 η επένδυση στη σελήνη ήταν επένδυση στην εικόνα της δύναμης. Ήταν επένδυση στην ιδέα ότι το δικό σου σύστημα μπορεί να πετύχει το αδύνατο. Ήταν στρατηγική κίνηση σε μια παγκόσμια παρτίδα σκακιού. Το 1975 η παρτίδα είχε αλλάξει. Η ένταση μειώθηκε. Ο φόβος δεν ήταν ο ίδιος. Η ανάγκη επίδειξης εξασθένησε. Και μαζί της εξασθένησε και η βούληση. Όμως η ανθρωπότητα δεν είναι στατική. Οι λόγοι που οδηγούν σε μεγάλα άλματα δεν εξαφανίζονται. Μετασχηματίζονται. Σήμερα η συζήτηση για τη σελήνη δεν γίνεται μόνο σε πολιτικά γραφεία ή σε διαστημικά κέντρα. Γίνεται σε πανεπιστήμια, σε ιδιωτικές εταιρείες, σε διεθνείς οργανισμούς. Η έννοια της σεληνιακής οικονομίας δεν ακούγεται πια επιστημονική φαντασία. Ακούγεται ως πιθανό επόμενο βήμα. Ο πάγος στο Νότιο Πόλο δεν είναι απλώς επιστημονικό έβριμα. Είναι στρατηγικός πόρος. Το νερό σημαίνει καύσιμο.
καύσιμο σημαίνει ενεργειακή ανεξαρτησία από τη γη για αποστολές βαθιάς εξερεύνησης. Η σελήνη μπορεί να γίνει ενδιάμεσος σταθμός για τον Άρη, μπορεί να γίνει τόπος δοκιμών για κλειστά οικοσυστήματα, μπορεί να γίνει πεδίο ανάπτυξης τεχνολογιών που αργότερα θα εφαρμοστούν στη γη. Αυτό αλλάζει τη συζήτηση. Δεν πρόκειται πλέον για μια φωτογραφία με σημαία. Πρόκειται για υποδομή. Και όταν μιλάς για υποδομή, μιλάς για στρατηγική. Το πρόγραμμα Artemis δεν παρουσιάζεται ως επανάληψη του Απόλλω. Παρουσιάζεται ως θεμέλιο. Η ιδέα είναι να δημιουργηθεί μια βιώσιμη παρουσία και όχι μια σύντομη επίσκεψη. Να μάθουμε πώς μπορεί να λειτουργήσει μια ανθρώπινη βάση σε περιβάλλον ακραίων θερμοκρασιών, χωρίς ατμόσφαιρα, με περιορισμένους πόρους. Η σελήνη γίνεται πλέον η μεγάλη πρόβα. Και εδώ έρχεται το υπαρξιακό επίπεδο. Τι σημαίνει για ένα είδος να πάψει να είναι μονοπλανητικό? Για εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια η ανθρώπινη ιστορία διαδραματίστηκε αποκλειστικά σε έναν κόσμο. Οι πόλεμοι, οι αυτοκρατορίες, οι πολιτισμοί, οι θρησκείες, όλα εξελίχθηκαν κάτω από τον ίδιο ουρανό. Η ιδέα ότι η ανθρωπότητα θα μπορούσε να ζει σε περισσότερους από έναν κόσμο ήταν μύθος. Το 1969 ο μύθος αυτός έγινε δυνατότητα, αλλά η δυνατότητα δεν έγινε κανονικότητα. Αν δημιουργηθεί μόνιμη παρουσία στη σελήνη, η έννοια της πατρίδας διευρύνεται. Δεν θα είναι πια αυτονόητο ότι ο άνθρωπος ζει στη γη. Θα είναι αυτονόητο ότι ο άνθρωπος μπορεί να ζει κι αλλού. Αυτό έχει συνέπειες βαθύτερες από όσο φαίνεται. Αλλάζει η πολιτική, αλλάζει η οικονομία, αλλάζει η φιλοσοφία, αλλάζει η ίδια η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Και ίσως αυτό είναι που κάνει τη σημερινή απόφαση πιο δύσκολη. Το 1969 η επιλογή ήταν απλή, νίκη ή ήττα. Σήμερα η επιλογή είναι πιο σύνθετη, επένδυση στο μακροπρόθεσμο μέλλον ή εστίαση στο άμεσο παρόν. Η ανθρωπότητα βρίσκεται ξανά σε ένα σταυροδρόμι. Από τη μία πλευρά τα προβλήματα της γης είναι πιεστικά. Από την άλλη η επέκταση πέρα από τη γη μπορεί να προσφέρει λύσεις τεχνολογικές και στρατηγικές. Η σελήνη δεν είναι λύση για όλα. Δεν θα σώσει τον πλανήτη από μόνη της, αλλά μπορεί να λειτουργήσει ως καταλύτης, ως πεδίο καινοτομίας, ως σημείο εκκίνησης. Σήμερα ο ανταγωνισμός επιστρέφει. Η τεχνολογία έχει οριμάσει. Οι ιδιωτικές εταιρείες έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Οι πόροι της σελήνης αποκτούν στρατηγική σημασία. Και ίσως για πρώτη φορά μετά από μισό αιώνα η ερώτηση δεν είναι μπορούμε. Η ερώτηση είναι θέλουμε. Η πρώτη εποχή της σελήνης απέδειξε ότι μπορούμε να φύγουμε. Η επόμενη θα δείξει αν μπορούμε να μείνουμε. Η απόσταση από τη γη στη σελήνη είναι 384.000 χιλιόμετρα. Η απόσταση από την ικανότητα στη βούληση είναι πολύ μεγαλύτερη. Το φεγγάρι ήταν πάντα εκεί. Δεν μετακινήθηκε, δεν μας εγκατέλειψε, περιμένει. Και μαζί του περιμένει μία απόφαση. Αν επιστρέψουμε και δημιουργήσουμε μόνιμη παρουσία, η ανθρωπότητα θα περάσει σε νέα φάση. Αν όχι, η σελήνη θα παραμείνει μνημείο μιας στιγμής που αποδείξαμε τι μπορούμε να κάνουμε όταν το θελήσουμε πραγματικά. Η ιστορία δεν έχει ακόμη γραφτεί, αλλά αυτή τη φορά δεν υπάρχει εξωτερικός εχθρός να μας πιέζει. Υπάρχει μόνο η δική μας επιλογή.